Αν μπορούσες να δουλέψεις με οποιονδήποτε καλλιτέχνη σε αυτόν τον κόσμο, Έλληνα ή ξένο, με ποιον θα ήθελες να δουλέψεις? Γεράσιμος Νταβάρης, Εουχένιο Μπάρπα και Ουέρσα. Είναι άνθρωποι που θαυμάζω το έργο τους πάρα πολύ και θα με ενδιέφερε. Τελευταία και καλύτερη ερώτηση από όλες. Πώς τα καταφέρνεις σε όλα αυτά τα πράγματα που κάνεις επαγγελματικά και κυρίως θεατρικά, σκηνοθετικά, τώρα με μια παραγωγή, με το Φοίνικα, πώς καταφέρνεις να ισορροπείς την προσωπική σου ζωή με την επαγγελματική? Να σου πω, δεν έχω καμία ισορροπία. Τι μένει πίσω? Δεν είναι ότι μένει κάτι πίσω. Okay. Κάνω αυτό που μου υπαγορεύει η καρδιά μου. Είτε είναι έρωτας, είτε είναι θέατρο, χωρίς να σημαίνει όμως ότι έχω ισορροπία σε όλο αυτό. Νιώθεις ότι πολλές φορές, ας πούμε, μπορεί ένας μεγάλος έρωτας να σου πάρει την σκέψη από κάτι επαγγελματικό? Δεν το σκέφτομαι τόσο λογικά. Προτιμώ στη ζωή μου να ζω αυτά τα συναισθήματα και καταστάσεις, γιατί και το θέατρο το βάζω στα συναισθήματα, οπότε προσπαθώ να τα ζω χωρίς λογική, χωρίς μέτρο. Δεν είναι πάντα αποδεκτό από τους άλλους, αλλά αυτή είναι η ζωή μου και επειδή είναι δική μου η ζωή θα τη ζήσω όπως θέλω.